Γεια σε όλους. Είχαμε καιρό έτσι να κάνουμε βίντεο. Να μιλήσουμε λίγο σήμερα για τα όπλα χειρός και τι είναι το διπλής και μονής ενέργειας. Σαν παράδειγμα έχουμε αυτό εδώ μπροστά μας, θα δούμε και ένα περίστροφο. Όταν λέμε μονής ή διπλής ενέργειας εννοούμε πόσες ενέργειες κάνει η σφύρα όταν τραβηχτεί η σκανδάλη. Πάμε να δούμε αν το όπλο είναι ασφαλές και να πούμε περισσότερα. Λοιπόν, όταν το όπλο είναι σε αυτήν την κατάσταση, τραβώντας τη σκανδάλη, βλέπουμε ότι η σφύρα έρχεται πίσω και ξαφνικά μπροστά, για να έχουμε τον πυροβολισμό. Αυτές είναι οι δύο ενέργειες που λέγαμε. Έρχεται πίσω και επανέρχεται στη θέση της. Μετά τον πρώτο πυροβολισμό όμως το όπλο γίνεται μονής ενέργειας, γιατί το κλίστρο έρχεται πίσω και φέρνει τη σφύρα σε αυτή την κατάσταση. Οπότε, αν τραβήξω τώρα τη σκανδάλη, η ενέργεια που γίνεται είναι μία. Εύκολο νομίζω. Τα πιστόλια αυτού του είδους είναι, εννοώ αυτού του είδους με αυτό το μηχανισμό, έτσι. Πρώτη βολή έχουν διπλή και οι επόμενες είναι μονής ενέργειας, γι' αυτό σε φυλάδια ή σε πληροφορίες στο ίντερνετ θα τα δείτε ως DASA, δηλαδή Double Action, Single Action, δουλεύουν και με τους δύο τρόπους. Κάτι ανάλογο γίνεται και με τα περίστροφα. Εδώ π.χ. αν τραβήξουμε τη σκανδάλη βλέπουμε ότι είναι της ίδιας λογικής. Εδώ βέβαια η μία ενέργεια δεν γίνεται μόνη της, γιατί δεν έχουμε κλίστρο να οπλίσει τη σφύρα. Πρέπει να το κάνουμε εμείς με το δάχτυλο. Είναι κατ' επιλογή δηλαδή. Οπότε και τα περίστροφα δουλεύουν με μονή και διπλή ενέργεια. Υπάρχουν βέβαια περίστροφα τα οποία δουλεύουν μόνο με διπλή ενέργεια. Νομίζω υπάρχουν και σήμερα. Χαρακτηριστικό είναι αυτό που έχουμε δει όλες τις ταινίες που βλέπουμε στα western να κάνουν αυτή την κίνηση. Αυτή η κίνηση γίνεται γιατί θέλουν να συντομεύσουν το χρόνο του πυροβολισμού, γιατί όπως έχουμε δει και στις ταινίες ήταν θέμα ζωής και θανάτου. Δεν ήταν λοιπόν εφέ η κίνηση. Αυτά, γράψτε τα σχόλιά σας κάτω στο βίντεο και τα λέμε στο επόμενο.